Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι και όλες πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του My Beauty Box. Σήμερα έχουμε φθινοπορεινή άβρα. Εγώ είμαι τρελή φαν του φθινοπόρου, μου αρέσουν τα χρώματα, μου αρέσουν τα αρώματα, μου αρέσουν τα συναισθήματα που μου βγάζει αυτή η εποχή. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που θα σας δείξω σήμερα τι περιέχει το εποχιακό κουτί του My Beauty Box, το φθινοπορεινό κουτάκι μας λοιπόν, το οποίο είναι Πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε, να σας δείξω τι περιέχει μέσα το φθινοπορεινό κουτί και τι επιλογές έχετε πάνω σε αυτό το κουτί. Συγκεκριμένα περιέχει 6 full size προϊόντα, τα οποία θα τα δούμε αναλυτικά ένα προς ένα. Ξεκινάμε με αυτά τα δύο προϊόντα, τα οποία δεν θα είναι και τα δύο στο κουτί, θα είναι ένα ή το άλλο. Μπορείτε να επιλέξετε εσείς ποιο από τα δύο θα σας βολέψει καλύτερα. Και τα δύο παρόλα αυτά είναι σέρουμ για τα μάτια και είναι από την εταιρεία Cougar. Η εταιρεία Cougar, αν δεν το γνωρίζετε, είναι μια αγγλική εταιρεία, η οποία είναι cruelty free, είναι πάρα πολύ θετικό αυτό. Γενικά θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ αξιόλογα προϊόντα, διότι στο παρελθόν έχω δοκιμάσει και άλλα προϊόντα αυτής της εταιρείας. Τα συγκεκριμένα λοιπόν προϊόντα είναι σέρουμ, όπως σας είπα, και κάτω από την περιοχή των ματιών. Πάμε λοιπόν να σας εξηγήσω τι κάνει το καθένα, ούτως ώστε να ξέρετε ποιο είναι πιο κοντά σε αυτό που επιθυμείτε. Το πρώτο λοιπόν που έχω να σας δείξω είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι το Marine Collagen, το οποίο περιέχει μέσα κολαγόνο όπως και το αναφέρει, το οποίο ενδείκνυται περισσότερο για λάμψη κάτω από την περιοχή των ματιών. Η συσκευασία του εσωτερικά είναι έτσι, έχει αντλία για να βγαίνει συγκεκριμένη ποσότητα και με ταμποναριστές κινήσεις να μπορέσεις να εφαρμόσεις το προϊόν κάτω από την περιοχή των ματιών. Ενδείκνυται να το κάνεις μετά τον ντεμακιγιά σου και μετά την περιποίησή σου γενικά. Εγώ προσωπικά προτιμώ τα σέρουμ να τα βάζω το βράδυ πριν τον ύπνο, διότι θεωρώ ότι κάνουν καλύτερη δουλειά, είναι λίγο πιο δραστική η λειτουργία τους, διότι κοιμάσαι και γενικά βοηθάει περισσότερο να μείνεις στο δέρμα σου χωρίς να κάνεις κάποιες κινήσεις μέσα στην ημέρα. Το Marine Collagen λοιπόν θα το πρότεινα σε περιπτώσεις που κάτω από την περιοχή των ματιών έχετε κάποια θαμπάδα, θέλετε γενικά να δώσετε λίγο μια λάμψη και ένα φως κάτω από την περιοχή των ματιών, μπορείτε να πάρετε το συγκεκριμένο σέρουμ. Το δεύτερο προϊόν είναι με ιαλουρονικό οξύ. Το ιαλουρονικό οξύ γενικά κάνει πάρα πολύ καλό στην επιδερμίδα, γενικά όσο μπορείτε να βάζετε ιαλουρονικό. Το συγκεκριμένο προϊόν λοιπόν, όπως και το προηγούμενο, έχει πάλι την ίδια συσκευασία, έχει αντλία, μπορείτε να το εφαρμόσεις με τον ίδιο τρόπο κάτω από την περιοχή των ματιών με ταμποναριστές κινήσεις. Ενδείκνυται άμα έχεις ιδιαίτερη ξηρότητα ή κάποιες έντονες γραμμούλες κάτω από την περιοχή των ματιών, ούτως ώστε αυτό να πάει να τις γεμίσει, κάνει πολύ καλό στην ενυδάτωση, γενικά προσφέρει πάλι μια λάμψη όπως το προηγούμενο που σας έδειξα, μόνο που είναι λίγο πιο δραστικό στην ενυδάτωσή του. Θα το πρότεινα σε περίπτωση που έχετε κάποια ξηρότητα κάτω από την περιοχή των ματιών, αυτό που όταν κάνετε κάποιες κινήσεις σας τραβάει, αυτό το τράβηγμα το ενοχλητικό, που σημαίνει ότι έχεις λιγότερη ενυδάτωση στα μάτια από όσο πρέπει. Επίσης, έχω συνειδητοποιήσει ότι σε ημέρες που έχω κλειστεί κάτω από τα μάτια, βάζοντας αυτό το σέρουμ κάνει πολύ καλή δουλειά στο να ανακουφίσει λίγο αυτά τα συμπτώματα και να μπορέσω να ξεπριστώ λίγο πιο γρήγορα. Δύο επιλογές λοιπόν, ανάλογα με την κάθε ανάγκη, διαλέγετε αυτό που σας βολεύει περισσότερο. Εφόσον ξεκινήσαμε με την εταιρεία Cougar, πάμε στο επόμενο προϊόν το οποίο θα περιέχει το κουτί και πρόκειται για κραγιόν. Είναι πάλι από την εταιρεία Cougar. Θα σας έρθει σε αυτή τη συσκευασία και θα περιέχει μέσα το αντίστοιχο liquid lipstick. Το συγκεκριμένο είναι 24 ώρες διάρκειας, είναι matte και περιέχει συγκεκριμένα 4 διαφορετικές αποχρώσεις. Και σε αυτή την περίπτωση είναι δική σας επιλογή. Έχετε αυτή τη φορά 4 επιλογές, τα συγκεκριμένα 4 χρωματάκια που βλέπετε και θα σας τα δείξω αναλυτικά στη συνέχεια του βίντεο. Είναι πάρα πολύ άνετα και ευχάριστα στα χείλη. Νομίζω ότι μπορείτε να καταλάβετε ήδη ποιο φοράω αυτή τη στιγμή. Έχω διαλέξει να φορέσω την απόχρωση Καλυψό, που θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο για το φθινόπωρο, για την έναρξη του φθινοπόρου. Είναι λοιπόν το χρώμα της κολοκύθας, αυτό μου βγάζει και μου κάνει τέρμα φθινόπωρο. Είναι μια εκπληκτική απόχρωση, πιστεύω ότι κολακεύει οποιαδήποτε επιδερμίδα και πραγματικά αυτή την απόχρωση την έχω λατρέψει. Σε γενικές γραμμές να σας πω ότι έχουν μια πάρα πολύ καλή διάρκεια, γιατί τα έχω κάποιο χρονικό διάστημα για να τα δοκιμάσω. Έχω μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένη. Είναι πάρα πολύ ευχάριστη η αίσθηση, δεν κολλάνε καθόλου, κρατάνε σταθερά πολλή ώρα, ακόμα και να φας, ακόμα και να πιείς. Τώρα θα περάσω στην επόμενη απόχρωση, η οποία είναι η κοκόα. Σε γενικές γραμμές έχω να σας πω ότι όλες οι αποχρώσεις είναι πάρα πολύ φθινοπορεινές. Θεωρώ ότι όποια και να διαλέξετε, πραγματικά θα μείνετε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Η συγκεκριμένη λοιπόν απόχρωση είναι μια πάρα πολύ γλυκιά καφέ nude απόχρωση. Πάλι πιστεύω ότι μπορεί να κολακέψει οποιοδήποτε άτομο εκεί έξω. Πολύ εύκολη απόχρωση και καθόλου δεσμευτική. Επόμενη απόχρωση στη σειρά είναι η Candy. Η συγκεκριμένη απόχρωση θα αντιπροσωπεύσει νομίζω πιο πολύ τη ρομαντική πλευρά σου. Θα το χαρακτηρίσω και αυτό nude. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σάπιο μήλο ροζάκι, ένα πεθαμένο ροζ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η απόχρωση. Γενικά, άμα σας αρέσουν τα nudes, θα το λατρέψετε. Επίσης, αξίζει να αναφέρω ότι έχουν τρομερή μυρωδιά, μυρίζουν ζαχαρωτό, σου κάνουν πάρα πολύ ευχάριστη την εφαρμογή. Και περνάω αισίως στην τελευταία απόχρωση, η οποία είναι η Mulberry. Είναι ένα πολύ πιο σκουρόχρωμο που μοβίζει. Πάρα πολύ ωραίο και φθινοπορεινό πάλι θα πω χρώμα. Πιστεύω ότι αυτή με το που πιάσουν τα κρύα θα γίνει η μοναδική απόχρωση που θα φοράω.
4 αποχρώσεις λοιπόν, να διαλέξεις όποια σου αρέσει περισσότερο, όποια είναι πιο κοντά στο δικό σου στυλ και ελπίζω να βοήθησαν τα lip swatches να κατανοήσετε περισσότερο πώς γράφουν αυτά τα χρώματα. Περνάω στο τρίτο προϊόν, το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι μια τεράστια συσκευασία 200 ml, είναι ένα γαλάκτωμα καθαρισμού προσώπου από την εταιρεία Agnotis. Είναι δερματολογικά ελεγμένο, είναι cruelty free, το συγκεκριμένο περιέχει μέσα 4 δραστικά βότανα τα οποία θα βοηθήσουν πάρα πολύ. Όχι μόνο στο ντεμακιγιάζ, προσφέρει μια πάρα πολύ ωραία ενυδάτωση μετά, εξισορροπεί πολύ ωραία την επιδερμίδα με το ντεμακιγιάζ σου και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το χαρακτηριστικό. Έχει πολύ ωραία συστατικά, πολύ καλά συστατικά. Θα σας διαβάσω συγκεκριμένα ότι περιέχει αλθέα, πράσινο τσάι, ginger και χαμομήλι, τα οποία προέρχονται από ελεγμένες βιολογικές καλλιέργειες. Σε γενικές γραμμές, ό,τι ακούω εγώ σε βιολογικό και γενικά αν έχει μέσα βότανα και διάφορα έτσι καλά πράγματα, τα οποία ούτε ώρες είναι καλά για την υγεία μας, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό για την επιδερμίδα μας επίσης. Έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη με το γαλάκτωμα, παίρνω ένα δίσκο ντεμακιγιάζ και ξεκινάω σιγά σιγά με κυκλικές κινήσεις να αφαιρώ το μακιγιάζ μου και μετά πηγαίνω και ξεπλένομαι. Πάρα πολύ ωραία αίσθηση, πιστεύω ότι θα το αγαπήσετε όσο το αγάπησα κι εγώ. Περνάω στο τέταρτο προϊόν, το οποίο είναι επίσης μεγάλο σε συσκευασία, αυτή τη φορά όμως είναι για το σώμα. Το συγκεκριμένο λοιπόν προϊόν είναι από την εταιρεία Αγιά και είναι ένα ενυδατικό γαλάκτωμα σώματος, το οποίο έχει την πιο ωραία μυρωδιά και όταν το απλώνεις έχει ακόμα πιο ωραία αίσθηση. Θεωρώ πραγματικά ότι το φοράω και βάζω κάτι τόσο καλό για την επιδερμίδα μου, απορροφάται στιγμιαία, αφήνει μια πάρα πολύ ωραία λάμψη η οποία τώρα δεν θα φανεί γιατί το φως είναι πάρα πολύ έντονο και κρατάει η μυρωδιά του τόσο πολύ που νομίζεις ότι φοράς άρωμα. Δεν φεύγει καθόλου εύκολα η μυρωδιά και είναι πάρα πολύ θετικό αυτό το πράγμα. Μυρίζει τόσο έντονα καθαριότητα, σαπούνι, ένα πολύ ωραίο, έχει μια πάρα πολύ ιδιαίτερη μυρωδιά η οποία πραγματικά σε παραπέμπει σε καθαριότητα. Πάρα πολύ ευχάριστο άρωμα, πάρα πολύ ευχάριστα συναισθήματα γενικά. Προσωπικά τα αρώματα μου προκαλούν συναισθήματα, οπότε έχω πάρα πολύ ωραία συναισθήματα με το συγκεκριμένο κάθε φορά που το απλώνω. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω γιατί δεν είμαι και πολύ καλή στις περιγραφές, αλλά πιστεύω ότι άμα το δοκιμάσετε θα καταλάβετε ακριβώς τι εννοώ. Περνάω στα δύο τελευταία προϊόντα, τα οποία είναι δύο μάσκες για το πρόσωπο. Είναι και οι δύο από την εταιρεία Hava και πιστεύω ότι θα σας αφήσουν τόσο ευχαριστημένες που θα θέλετε να τις παίρνετε συνέχεια ανεξαρτήτως του κουτιού. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την Purifying Matte Mask, η οποία περιέχει μέσα λάσπη νεκράς θάλασσας. Και γενικά ό,τι περιέχει μέσα κάτι από την νεκρά θάλασσα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό για την επιδερμίδα για κάποιο λόγο. Η συγκεκριμένη μάσκα καθαρίζει σε βάθος την επιδερμίδα, αφήνοντάς την μετά το ξεβγάλμα απίστευτα απαλή. Νιώθεις πραγματικά ότι έχεις βάλει κάτι πάρα πολύ ωραίο, κάτι πάρα πολύ ακριβό, κάτι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Είναι τα δεύτερα σακουλάκια που έχω, διότι έχω δοκιμάσει και τη μία και την άλλη ξεχωριστά για να δω λίγο τι κάνουν και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με το αποτέλεσμα. Πιστεύω πραγματικά ότι θα τη δοκιμάσετε και μετά θα θέλετε να παίρνετε συνέχεια. Και θα καταλήξει στο τελευταίο προϊόν, το οποίο είναι πάλι από την εταιρεία Hava. Η συγκεκριμένη λοιπόν είναι μία Facial Renewal Peel. Πιστεύω θα γίνει προέκταση του χεριού οποιοδήποτε ατόμο και έξω έχει ταλαιπωρηθεί λίγο από τον ήλιο παραπάνω. Η συγκεκριμένη μάσκα είναι ιδανική για να επαναφέρει λίγο τον ομοιόμορφο τόνο της επιδερμίδας μετά από την υπερβολική έκθεση στον ήλιο που είχαμε όλο το καλοκαίρι. Εσείς, όχι εγώ. Εγώ από ό,τι βλέπετε είμαι κατάλευκη. Καταπαιρύνει την επιδερμίδα, θα σας αφήσει μια πάρα πολύ έντονη λάμψη, θα καταλάβετε κατευθείαν ότι έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά στο να επαναφέρει λίγο τη χαμένη λάμψη που είχε η επιδερμίδα σας από την υπερέκθεση στον ήλιο. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι άμα δεν έχεις ταλαιπωρημένη επιδερμίδα από τον ήλιο ή δεν μαύρισες τόσο πολύ ή δεν εκτέθηκες πάρα πολύ στον ήλιο ότι δεν μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις. Πολύ απλά θα τη χρησιμοποιήσεις σε περίπτωση που νιώθεις μια παραπάνω ταλαιπωρία, να το πω, μια παραπάνω κούραση στο πρόσωπο. Άμα θέλεις να δώσει λίγο μια ανανέωση, μια ανυδάτωση έξτρα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη μάσκα. Αυτά λοιπόν είναι τα προϊόντα που περιέχει το φθινοπορεινό My Beauty Box. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για όλα τα προϊόντα. Σας εγγυώμαι 100% ότι θα λατρέψετε αυτό το κουτί. Το ακόμα πιο συγκλονιστικό της υπόθεσης είναι ότι τα συγκεκριμένα προϊόντα, άμα τα πάρετε μεμονωμένα, αγγίζουν τη τιμή των 62 ευρώ. Είναι πάρα πολλά τα χρήματα. Το κουτί όμως, κοστίζει 19,90. Όλα αυτά λοιπόν τα προϊόντα, τα οποία κοστίζουν 62 ευρώ, μπορείτε να τα πάρετε μόνο με 19,90. Εννοείται πως θα περιμένω με ανυπομονησία τα σχόλιά σας με τις δικές σας εντυπώσεις πάνω σε αυτά τα προϊόντα, είτε έχετε το κουτί είτε πρόκειται να το πάρετε. Ανυπομονώ λοιπόν να δω τι πιστεύετε και εσείς πάνω σε αυτά τα προϊόντα. Καλό φθινόπωρο, παιδιά!